πέτα τα παλιά σου σεντόνια αυτή τη στιγμή. Γιατί η Four Seasons Collection έχει κάτι που δεν έχεις ξαναδεί στην αγορά. Έλα να δεις τη σειρά φανελένιων κλινοσκεπασμάτων. 100% soft brushed cotton. Δηλαδή, ένα απαλό, χνουδωτό και ζεστό ύφασμα που προκύπτει από το ήπιο βούτισμα της επιφάνειας του βαμβακιού, καθιστώντας το ιδανικό για κλινοσκεπάσματα σε ψυχρότερες συνθήκες και για όλους τους sleep lovers. Φυσικό και υποαλλεργικό υλικό. Το βαμβάκι είναι φιλικό για ευαίσθητο δέρμα λόγω της φυσικής του σύστασης. Σου παρέχει ζεστή και απαλή αίσθηση, ιδανική για όσους κρυώνουν εύκολα. Είναι αναπνεύσιμο ύφασμα παρά τη ζεστασιά, επιτρέπει την κυκλοφορία αέρα και δεν παγιδεύει υπερβολικά την υγρασία. Σε σχέση με απλό βαμβάκι, το brushed cotton είναι πιο απαλό και πιο ζεστό στο δέρμα λόγω της επεξεργασίας των ινών. Ήρθε η ώρα να δώσεις μια άλλη υφή στον ύπνο σου και η Four Seasons Collection είναι εδώ για να σε βοηθήσει να διαλέξεις το ιδανικό για σένα. Μπες τώρα στο 4scollection.store ή έλα στο κατάστημά μας στο Περιστέρι στην οδό Κολοκοτρώνη 26.